Γεια σας, το όνομα μου είναι Γιώργος. Είμαι ο δημιουργός αυτού του καναλιού, τα πάντα για το αυτοκίνητο. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα ενδιαφέρον θέμα, για το αν υπάρχει ασφάλεια για ένα μήνα ή για 30 ημέρες. Για πρώτη φορά, όλοι οι οδηγοί θα μπορούν να επιλέξουν οι ίδιοι τη διάρκεια της ασφάλειας του αυτοκινήτου τους. Ένα νέο συμβόλαιο για όλους τους οδηγούς, το οποίο θα διαρκεί 30 ημέρες. Έτσι, όλοι οι οδηγοί μπορούν να υποφεληθούν από αυτή την προσφορά και να ασφαλίσουν το αυτοκίνητό τους μόνο για τις καλοκαιρινές διακοπές ή για όποιο μήνα θέλουν. Και έπειτα μπορούν να την κόψουν και αν θέλουν μπορούν να καταθέσουν τις πινακίδες τους. Εξυπηρετεί πολύ αυτούς που θέλουν να πουλήσουν το αυτοκίνητό τους. Οπότε, με μηνιαία καταβολή έχουν το ελάχιστο δυνατό κόστος. Επίσης, όλες οι ασφάλειες περιέχουν οδική βοήθεια, θράψη κρυστάλλων και νομική προστασία. Ποια είναι όμως η ασφαλιστική εταιρεία η οποία περιέχει μηνιαία ασφάλιση αυτοκινήτου? Είναι η Hellas Direct. Πατήστε το link πάνω στην οθόνη του υπολογιστή σας, αν θέλετε να βρείτε περαιτέρω πληροφορίες. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείς να παρακολουθήσεις κι άλλα σαν γι' αυτό. Μπορείς να πατήσεις στο link που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην οθόνη σου. Επίσης, αν σου άρεσε, μπορείς να πατήσεις like. Και αν θέλεις να δεις κι άλλα, κάνε εγγραφή. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο.